Γεια σας, ονομάζομαι Τσιωτάκης Παναγιώτης και τα επόμενα λεπτά θα προσπαθήσουμε να επιλύσουμε το θέμα Γ στην ανάπτυξη εφαρμογών σε προγραμματιστικό περιβάλλον των εξετάσεων ημερησίων λυκείων 2012 στις επαναληπτικές όμως εξετάσεις. Απαραίτητη προϋπόθεση για να παρακολουθήσετε την επίλυση της άσκησης είναι να έχετε μελετήσει την εκφώνηση. Η άσκηση αυτή μιλά για την κρυπτογράφηση μιας πρότασης κειμένου. Για το σκοπό αυτό χρησιμοποιεί έναν πίνακα ΑΒ με 2 γραμμές και 24 στήλες. Στην πρώτη γραμμή του πίνακα ΑΒ υπάρχουν τα γράμματα της ελληνικής αλφαβήτου. Στη δεύτερη γραμμή υπάρχουν επίσης γράμματα με τυχαία σειρά, έτσι ώστε κάθε γράμμα της πρώτης γραμμής να αντιστοιχίζεται στο κρυπτογραφημένο γράμμα της δεύτερης γραμμής. Η άσκηση επίσης μας δίνει ως είσοδο έναν πίνακα 500 χαρακτήρων, όπου κάθε θέση του αποτελείται από έναν και μόνο χαρακτήρα γράμμα της ελληνικής αλφαβήτου ή το κενό. Αυτός ο πίνακας περιέχει το κείμενο που πρόκειται να κρυπτογραφηθεί με τη βοήθεια του πίνακα ΑΒ που προαναφέρθηκε. Οι πίνακες KIM και ΑΒ αποτελούν δεδομένο της άσκησης, αλλά δεν μας ζητείτε να τους διαβάσουμε. Συνεπώς, πρέπει να χρησιμοποιήσουμε την εντολή δεδομένα της ψευδογλώσσας για την είσοδο των στοιχείων αυτών. Το πρώτο ερώτημα της άσκησης μας ζητά να υπολογίσουμε το πλήθος των χαρακτήρων που υπάρχουν στο τέλος του κειμένου. Η εκφώνηση μας λέει ότι ο πίνακας KIM έχει 500 θέσεις, αλλά δεν είναι απαραίτητο όλες να αποτελούνται από χαρακτήρες κειμένου. Όταν ολοκληρωθεί το κείμενο, σε κάποιον χαρακτήρα, από εκεί μέχρι την 50η θέση του πίνακα υπάρχει το κενό. Μπορεί όμως η τελευταία λέξη να καταλήγει να ολοκληρώνεται στο 50ο κελί του πίνακα KIM. Άρα λοιπόν, στο τέλος του πίνακα KIM μπορεί να μην υπάρχει κανένα κενό στην περίπτωση που η τελευταία λέξη λήγει στον 50ο χαρακτήρα της πρότασης, είτε μπορεί να υπάρχει ένα σύνολο, ένα πλήθος χαρακτήρων κενού, που ουσιαστικά αποτελεί το ερώτημα Γ1 της άσκησης, που ζητείται ο υπολογισμός αυτού του συγκεκριμένου πλήθους. Για την επίλυση του ερωτήματος αυτού μπορεί να χρησιμοποιηθεί η δομή για υπό προϋποθέσεις. Ωστόσο, πιο σωστό θα ήταν να χρησιμοποιήσουμε τη δομή όσο, η οποία θα σαρώνει τον πίνακα KIM από το τέλος προς την αρχή και θα σταματά την επανάληψη μόλις εντοπίσει έναν χαρακτήρα διάφορο του κενού. Για το σκοπό αυτό θα χρησιμοποιήσουμε μια παραλλαγή της σηριακής αναζήτησης, η οποία εκφράζει αυτήν ακριβώς τη λογική. Μια επαναληπτική διαδικασία που εν δυνάμει μπορεί να σαρώσει ολόκληρο τον πίνακα και αναζητά με κάποια συγκεκριμένα κριτήρια κάποιο κελί που να ικανοποιεί κάποια προϋπόθεση. Θα χρησιμοποιήσουμε λοιπόν την δομή όσο. Θα ξεκινήσουμε την επανάληψη από την 50η θέση του πίνακα. Θα καταμετρούμε τα κενά στο τέλος του πίνακα. Θα χρησιμοποιήσουμε ένα μετρητή με αυτό το όνομα και θα χρησιμοποιήσουμε και έναν διακόπτη, για παράδειγμα με το όνομα συνέχεια, που ουσιαστικά θα παίζει το ρόλο της μεταβλητής DAN της σηριακής αναζήτησης, αλλά με λίγο διαφορετικό σκεπτικό. Θεωρούμε ότι θα συνεχίζουμε την επανάληψη μέχρι να εκπληρωθεί κάποια συνθήκη. Άρα, για όσο το i είναι μεγαλύτερο ίσο του 1, διότι έχουμε ξεκινήσει από το τέλος του πίνακα προς την αρχή και ο διακόπτης μας διατηρεί την τιμή αληθής, θα συνεχίζουμε την επανάληψη όπου θα επιτελούμε κάποιες ενέργειες στο εσωτερικό της. Τώρα, ποια θα είναι η ερώτηση? Ουσιαστικά, αν στον πίνακα KIM τον οποίον επεξεργαζόμαστε και στο κελί I πιο συγκεκριμένα υπάρχει ο χαρακτήρας του κενού, τότε έχουμε εντοπίσει άλλο ένα κενό, άρα το καταμετρούμε. Σε διαφορετική περίπτωση, όπου
Δηλαδή δεν εντοπίστηκε το κενό, άρα εντοπίστηκε ένας χαρακτήρας διαφορετικός του κενού, πρέπει να σταματήσουμε την επανάληψη. Και βέβαια δεν πρέπει να ξεχάσουμε, για να πληρούμε το κριτήριο της περατότητας, ότι ο μετρητής του βρόχου πρέπει να αλλάξει τιμή, ώστε την επόμενη επανάληψη να επεξεργαστούμε το επόμενο κελί προς τα αριστερά. Όταν ολοκληρωθεί η επανάληψη, μπορεί αυτό να έχει πραγματοποιηθεί θεωρητικά για δύο λόγους. Είτε εντοπίστηκε κάποιος χαρακτήρας διάφορος του κενού, οπότε ο διακόπτης σταμάτησε την επανάληψη, η δεύτερη συνθήκη, και άρα έχουμε καταμετρήσει ένα σύνολο κενών το οποίο θα το επεξεργαστούμε, ή έχουμε φτάσει στην αρχή του πίνακα και ήταν όλα κενά. Ωστόσο, αυτό δεν μπορεί να έχει πραγματοποιηθεί στην δική μας περίπτωση, διότι η εκφώνηση μας λέει πως περιέχεται τουλάχιστον μία λέξη στον πίνακα KIM. Κατά συνέπεια, θα έχει ολοκληρωθεί αυτή η επανάληψη προτού το I γίνει 1, με κάποια τιμή μεγαλύτερη του 1. Τώρα, η εκφώνηση ζητά την εμφάνιση του πλήθους των κενών που υπάρχουν στο τέλος της λέξης. Αν δεν υπάρχει κανένα κενό, τότε θα πρέπει να εμφανιστεί ένα συγκεκριμένο μήνυμα. Τι σημαίνει ότι δεν υπάρχει κανένα κενό? Σημαίνει ότι ο πίνακας στην τελευταία του θέση περιέχει το γράμμα της τελευταίας λέξης. Άρα η μεταβλητή κενά θα έχει την τιμή 0, διότι από την πρώτη κιόλας επανάληψη του βρόχου όσο δεν εντοπίστηκε κενό στην θέση 500 του πίνακα. Άρα, αν η μεταβλητή κενά είναι διαφορετική του 0, έχει δηλαδή κάποια τιμή, τότε θα εμφανίσουμε την τιμή της. Αλλιώς, αν το κενά είναι 0 και άρα ο πίνακας δεν έχει κανένα χαρακτήρα στο τέλος του κειμένου, θα εμφανίσουμε κατάλληλο μήνυμα σύμφωνα με τις υποδείξεις της εκφώνησης. Το επόμενο ερώτημα ζητά από εμάς να πραγματοποιήσουμε τις ενέργειες της κρυπτογράφησης. Ουσιαστικά θα πρέπει να δημιουργηθεί ένας πίνακας με όνομα CRYP, ο οποίος θα περιέχει την κρυπτογραφημένη πρόταση. Για το σκοπό αυτό θα πρέπει να σαρώσουμε χαρακτήρα-χαρακτήρα τον αρχικό πίνακα KIM, να εντοπίζουμε το συγκεκριμένο χαρακτήρα στην πρώτη γραμμή του πίνακα ΑΒ, χρησιμοποιώντας τον αλγόριθμο της σειριακής αναζήτησης και γνωρίζοντας πως σίγουρα θα εντοπίσουμε αυτό το χαρακτήρα, φυσικά στην περίπτωση που δεν είναι το κενό, διότι το κενό δεν μπορεί να κρυπτογραφηθεί αλλά θα αναπαραχθεί ως κενό, και όταν εντοπιστεί θα πρέπει να αντλούμε το αντίστοιχο κελί της δεύτερης γραμμής του πίνακα ΑΒ, ώστε να παίρνουμε το κρυπτογραφημένο χαρακτήρα που αντιστοιχεί στον αρχικό χαρακτήρα του κειμένου. Αυτόν τον χαρακτήρα, τον κρυπτογραφημένο, θα τοποθετούμε στην αντίστοιχη θέση του πίνακα CRYP, ο οποίος θα έχει και αυτός 500 στοιχεία όπως ο αρχικός πίνακας. Αυτό θα πραγματοποιηθεί για το κείμενο. Δηλαδή, όταν ολοκληρωθεί η πρόταση, στο τέλος του πίνακα CRYP δεν θα συνεχίσουμε μέχρι την 50η θέση αν περιέχονται κενά. Συνεπώς, θα πραγματοποιήσουμε επεξεργασία με τη χρήση της επανάληψης για από τη θέση 1 του πίνακα μέχρι τον τελευταίο του χαρακτήρα, ο οποίος δεν είναι στην 50η θέση, αλλά είναι τόσες θέσεις πίσω από την 50η όσα και τα κενά που έχουμε εντοπίσει στο προηγούμενο ερώτημα. Τώρα, συνειδητοποιούμε πως θα χρησιμοποιήσουμε τον αλγόριθμο της σειριακής αναζήτησης εντός του βρόχου για την αναζήτηση του χαρακτήρα στον πίνακα ΑΒ. Ο αλγόριθμος αυτός χρησιμοποιεί τον μετρητή I για τις ανάγκες του. Συνεπώς δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την ίδια μεταβλητή με το όνομα I και στον εξωτερικό βρόχο. Θα αλλάξουμε λοιπόν το όνομα της μεταβλητής εδώ, ώστε να χρησιμοποιήσουμε το I στη σειριακή αναζήτηση με το οποίο είμαστε περισσότερο εξοικειωμένοι. Μπορούμε εδώ να χρησιμοποιήσουμε μια άλλη μεταβλητή, για παράδειγμα τη μεταβλητή char, που αντιστοιχεί στη λέξη χαρακτήρας. Και σημαίνει πως χαρακτήρα θα επεξεργαστούμε τον πίνακα KIM.
Η βασική μας επεξεργασία θα πραγματοποιηθεί στην περίπτωση όπου δεν έχει εντοπιστεί το κενό στον αρχικό πίνακα. Διότι αν εντοπιστεί το κενό, τότε είμαστε άμεσα σε θέση να τοποθετήσουμε στην ίδια θέση του πίνακα CRIP επίσης το κενό. Η βασική μας επεξεργασία θα πραγματοποιηθεί στην περίπτωση που στον χαρακτήρα, τον υπομελέτη χαρακτήρα στον πίνακα KIM δεν υπάρχει το κενό. Σε αυτή την περίπτωση, όπως προείπαμε, πρέπει να εντοπίσουμε τον χαρακτήρα αυτό στην πρώτη γραμμή του πίνακα ΑΒ. Άρα, θα πραγματοποιήσουμε σηριακή αναζήτηση στην πρώτη γραμμή του πίνακα ΑΒ με κλειδί αναζήτησης τον χαρακτήρα που υπάρχει στη θέση HAR του πίνακα KIM. Ο αλγόριθμος της σηριακής αναζήτησης, μια παραλλαγή του χρησιμοποίησαμε και στο προηγούμενο ερώτημα, θέλει τη μεταβλητή I να ξεκινά από την τιμή 1, αφού θα ξεκινήσουμε την αναζήτηση από την πρώτη θέση του πίνακα, τη μεταβλητή pose που θα περιέχει στο τέλος τη θέση που εντοπίσαμε το συγκεκριμένο στοιχείο, να συκοπείται με την τιμή 0 διότι αρχικά δεν έχουμε εντοπίσει το στοιχείο, και ο διακόπτης done να έχει την τιμή ψευδής. Η αναζήτησή μας θα συνεχίζεται όσο το i είναι μικρότερο ίσο του 24, διότι 24 στοιχεία έχει η κάθε γραμμή του πίνακα ΑΒ, και όσο δεν έχει βρεθεί το αναζητούμενο στοιχείο. Θα πρέπει να τονίσουμε σε αυτό το σημείο πως η αναζήτηση στη συγκεκριμένη περίπτωση οπωσδήποτε θα μας επιφέρει σωστό αποτέλεσμα, δηλαδή θα εντοπιστεί το αναζητούμενο στοιχείο. Διότι ο πίνακας KIM περιέχει πλην των κενών που έχουν εξαιρεθεί στο συγκεκριμένο σημείο του αλγορίθμου που βρισκόμαστε, χαρακτήρες της ελληνικής αλφαβήτου με κεφαλαία γράμματα, και ο πίνακας ΑΒ περιέχει το ίδιο πράγμα. Άρα αυτό που ψάχνουμε στον πίνακα ΑΒ θα το βρούμε σίγουρα. Τώρα, όταν εντοπίσουμε στον πίνακα ΑΒ στη γραμμή 1, την οποία επεξεργαζόμαστε, και στο κελί I, καθώς τον σαρώνουμε, τον αναζητούμενο χαρακτήρα, το κλειδί μας της αναζήτησης, το οποίο όπως έχουμε εξηγήσει ήδη είναι αυτό, τότε θα πρέπει να κρατήσουμε τη θέση που το εντοπίσαμε και να σταματήσουμε την επανάληψη ενημερώνοντας την τιμή της μεταβλητής διακόπτης done. Σε διαφορετική περίπτωση, αν δηλαδή δεν έχει εντοπιστεί σε αυτή τη θέση το στοιχείο, τότε πρέπει να μεταβούμε στην επόμενη θέση, στην επόμενη επανάληψη, να εξεταστεί και να δούμε μήπως βρίσκεται εκεί. Ολοκληρώνοντας την αναζήτηση του στοιχείου και με δεδομένο ότι σίγουρα το έχουμε εντοπίσει το αναζητούμενο στοιχείο, μπορούμε να πάμε στον πίνακα με την κρυπτογραφημένη πρόταση και στον χαρακτήρα τον αντίστοιχο με τον υπομελέτη χαρακτήρα, ξεχάσαμε ένα τότε νωρίτερα, και να τοποθετήσουμε το κρυπτογραφημένο γράμμα. Ποιο θα είναι το κρυπτογραφημένο γράμμα? Καταρχάς θα αντληθεί από τον πίνακα ΑΒ. Στην πρώτη του γραμμή αναζητούσαμε τα αρχικά γράμματα, στη δεύτερη γραμμή περιέχονται τα κρυπτογραφημένα γράμματα. Σε ποια θέση? Στην θέση που βρήκαμε το γράμμα κατά την αναζήτηση, άρα το pose περιέχει αυτή την πληροφορία. Δηλαδή θα πάμε στη δεύτερη γραμμή και στην ίδια στήλη με αυτήν που εντοπίσαμε το γράμμα της πρότασής μας, και αυτό το κρυπτογραφημένο γράμμα θα αποθηκεύσουμε στον πίνακα crypt. Σε αυτό το σημείο θα πρέπει να τονίσουμε πως ολοκληρώθηκε η κρυπτογράφηση του πίνακα KIM
έχει παραχθεί ο πίνακας CRIP, ο οποίος περιέχει τους κρυπτογραφημένους χαρακτήρες, προσοχή, μέχρι τον τελευταίο χαρακτήρα του κειμένου του πίνακα KIM, όπως και η εκφώνηση λέει. Οι τελευταίοι χαρακτήρες του πίνακα KIM μπορεί να είναι κενά. Η μεταβλητή κενά περιέχει το πλήθος των χαρακτήρων αυτών. Αυτές οι θέσεις, οι τελευταίες κενά θέσεις του πίνακα CRIP δεν έχουν λάβει τιμή, δεν έχουν αρχικοποιηθεί. Δεν περιέχουν το κενό, δεν περιέχουν τίποτα από μέρους μας. Δεν έχουμε εισάγει τιμές σε αυτά τα κελιά. Πρέπει να τονίσουμε αυτό. Η άσκηση βέβαια αυτό μας ζητά και γι' αυτό το λόγο δεν συμπληρώνουμε αυτές τις θέσεις του πίνακα CRIP μέχρι την 50η με κάποια τιμή. Τέλος, το ερώτημα Γ3. Πρέπει να υπολογίσουμε το πλήθος των λέξεων που υπάρχουν στο κείμενο και πρέπει και να υπολογιστεί το πλήθος των χαρακτήρων της μεγαλύτερης λέξης του κειμένου. Ας το δούμε κομμάτι-κομμάτι. Το πρώτο σκέλος της άσκησης ζητά την καταμέτρηση των λέξεων του κειμένου. Θεωρούμε πως μία λέξη με μία άλλη διακρίνονται με το χαρακτήρα του κενού. Η εκφώνηση μας λέει πως ανάμεσα στις λέξεις υπάρχει ένας χαρακτήρας κενού. Δεν μπορεί να υπάρχουν δύο συνεχόμενοι χαρακτήρες κενού παρά μόνο στο τέλος του κειμένου, όπως έχει αναλυθεί νωρίτερα. Βέβαια, ίσως θα έπρεπε να υπάρχει μία ακόμη διευκρίνηση στην εκφώνηση πως το κείμενο ξεκινά με χαρακτήρα. Δηλαδή, ο πρώτος χαρακτήρας του κειμένου, το πρώτο κελί του πίνακα KIM δεν μπορεί να είναι το κενό, αλλά θεωρούμε πως έτσι είναι, διότι δεν μπορεί να ξεκινάει μία πρόταση με κενό. Κατά συνέπεια θα χρησιμοποιήσουμε ένα μετρητή, θα επεξεργαστούμε, θα σαρώσουμε τον πίνακα από τη θέση 1 μέχρι το τέλος του κειμένου. Όποτε εντοπίζουμε έναν χαρακτήρα κενού, θα αυξάνουμε την τιμή του μετρητή κατά 1. Έχουμε και στο προηγούμενο ερώτημα αναφέρει πως η φράση ολοκληρώνεται στη θέση του πίνακα που φαίνεται στο τέλος του για. Στη συνέχεια θα μελετούμε την θέση αυτή του πίνακα και αν σε αυτήν περιέχεται ο χαρακτήρας του κενού, τότε θα αυξάνουμε την τιμή του μετρητή κατά 1. Και στο τέλος θα πρέπει να εμφανίσουμε την τιμή του μετρητή. Θα πρέπει να πούμε πως έχουμε κάνει ένα μικρό λάθος. Δεν έχουμε μετρήσει την τελευταία λέξη του κειμένου, η οποία δεν καταμετράται διότι δεν ανιχνεύουμε το κενό στο τέλος αυτής, αλλά σταματούμε στον τελευταίο έγκυρο χαρακτήρα του κειμένου. Κατά συνέπεια, θα πρέπει να αυξήσουμε την τιμή του μετρητή ακόμη μια φορά, ώστε να εμφανιστεί το ακριβές σωστό πλήθος των λέξεων που περιέχονται στο κείμενο. Επίσης, για το ερώτημα Γ3 θα πρέπει να υπολογίσουμε και το μέγιστο πλήθος χαρακτήρων που εντοπίζονται σε κάποια λέξη. Ήδη, με την επεξεργασία που έχουμε κάνει, εντοπίζουμε τις λέξεις. Άρα λοιπόν, θα συνδυάσουμε την κωδικοποίηση που απαιτείται για την επίλυση του δεύτερου σκέλους ερωτήματος Γ3 με το πρώτο σκέλος που έχουμε ήδη πληκτρολογήσει. Θα χρησιμοποιήσουμε μια μεταβλητή μέγεθος, όπου θα καταγράφουμε το μέγεθος κάθε λέξης. Αρχικά, το μέγεθος της πρώτης λέξης είναι 0, διότι δεν έχει εντοπιστεί κανένας χαρακτήρας. Θα πρέπει αυτός ο μετρητής να αυξάνει την τιμή του κατά 1, όποτε δεν έχει εντοπιστεί το κενό κατά τη σάρωση του κειμένου, άρα άλλος ένας χαρακτήρας μιας συγκεκριμένης λέξης εντοπίζεται. Επαναλαμβάνουμε, όταν δεν έχει εντοπιστεί ο χαρακτήρας του κενού, άρα παραμένουμε στη μελέτη κάποιας συγκεκριμένης λέξης, τότε θα πρέπει να αυξάνεται το μέγεθος του πλήθους των χαρακτήρων της λέξης αυτής. Πότε θα πρέπει αυτός ο μετρητής να επαναρχικοποιείται, δηλαδή να ξαναξεκινάμε την καταμέτρηση των χαρακτήρων μιας νέας λέξης, όταν εντοπίζεται μια νέα λέξη. Άρα λοιπόν, θα πρέπει αυτός ο μετρητής να αρχικοποιείται εκ νέου όταν εντοπίζεται μια νέα λέξη και αυτό είχε πραγματοποιηθεί στην περίπτωση εντοπισμού του κενού, οπότε και είχαμε μετρήσει τη λέξη αυτή. Αυτός ο μετρητής λοιπόν έχει ήδη ρυθμιστεί
ώστε να καταμετρά το μέγεθος κάθε λέξης και να ξεκινά από την αρχή όταν εντοπίζεται μια νέα λέξη. Θα πρέπει να προσθεθεί ο κώδικας έβρεσης μεγίστου. Θα χρησιμοποιήσουμε μια μεταβλητή με την τιμή μέγιστο, στην οποία αρχικά θέτουμε μια πολύ μικρή τιμή, για παράδειγμα το -1. Δεν υπάρχει περίπτωση κάποια λέξη να έχει πλήθος χαρακτήρων -1. Είμαστε σίγουροι ότι υπάρχει τουλάχιστον μία λέξη στο κείμενο, άρα αυτή η μεταβλητή θα αλλάξει τιμή άμεσα. Όταν ξεκινούμε μία νέα λέξη στον εντοπισμό της, άρα έχει ολοκληρωθεί ο υπολογισμός του μεγέθους της προηγούμενης λέξης, δηλαδή σε αυτό το σημείο της κωδικοποίησης, μπορούμε να ολοκληρώσουμε την κωδικοποίηση έβρεσης του μεγίστου. Συνεπώς, αν το μέγεθος της λέξης που έχουμε μέχρι τώρα εντοπίσει, εφόσον βρήκαμε κενό, ολοκληρώθηκε αυτή η λέξη, άρα πρέπει να την διερευνήσουμε. Αν το μέγεθός της είναι μεγαλύτερο από αυτό που μέχρι τώρα έχουμε καταγράψει ως μέγιστο, τότε θα πρέπει στη μεταβλητή μέγιστο να εκχωρηθεί αυτή η τιμή. Να συνοψίσουμε και να επαναλάβουμε πως η μεταβλητή μέγιστο έχει το μέγιστο πλήθος χαρακτήρων κάθε λέξης. Καθώς μία λέξη συνεχίζεται και δεν έχει ολοκληρωθεί, απλά καταγράφουμε τους χαρακτήρες της. Όταν όμως εντοπίσουμε το κενό, που σημαίνει πως ολοκληρώθηκε μία λέξη, άρα η μεταβλητή μέγεθος περιέχει το πλήθος των χαρακτήρων της, συγκρίνουμε την τιμή αυτή με την τιμή της μεταβλητής μέγιστο και μόνο στην περίπτωση που είναι μεγαλύτερη θα καταχωρήσουμε αυτή ως μέγιστο. Στη συνέχεια αρχικοποιούμε τη μεταβλητή μέγεθος ώστε να ξεκινήσουμε την καταμέτρηση του πλήθους των χαρακτήρων της επόμενης λέξης. Συνεπώς, στο τέλος της επανάληψης μπορούμε να εμφανίσουμε το μέγιστο πλήθος χαρακτήρων κάποιας λέξης. Όμως, όπως αναφέραμε και νωρίτερα για το ερώτημα Γ3, έτσι και εδώ δεν έχουμε διερευνήσει, δεν έχουμε μελετήσει την τελευταία λέξη, διότι αυτή η λέξη δεν ολοκληρώνεται με κενό και δεν θα έχουμε εισέλθει σε αυτό το σκέλος της δομής επιλογής. Άρα λοιπόν, σε αυτή την περίπτωση, μετά το τέλος της επανάληψης, η μεταβλητή μέγεθος περιέχει όντως το πλήθος των χαρακτήρων της τελευταίας λέξης. Πρέπει λοιπόν απλά να επιτελέσουμε άλλη μια σύγκριση, ώστε το πλήθος των χαρακτήρων αυτής της λέξης, της τελευταίας, να συγκριθεί με το μέχρι τώρα μεγαλύτερο πλήθος χαρακτήρων που έχει εντοπιστεί. Και αν όντως είναι μεγαλύτερη, τότε αυτή θα δώσει την τιμή της στη μεταβλητή μέγιστο και έτσι θα εμφανίζουμε πάντα το σωστό μέγιστο πλήθος χαρακτήρων που έχει εντοπιστεί σε κάποια λέξη του κειμένου. Αυτό το σημείο της άσκησης και ως προς τον υπολογισμό του πλήθους των λέξεων αλλά και ως προς τον υπολογισμό του μεγίστου πλήθους χαρακτήρων κάποιας λέξης ήταν η μικρή παγίδα που έκρυβε η άσκηση αυτή στις επαναληπτικές εξετάσεις των ημερησίων λυκείων 2012. Σας ευχαριστώ.